Λοιπόν, να σχολιάσουμε τώρα την πολιτική επικαιρότητα με τον κύριο Μίλτο Χρυσομάλη, στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας και υποψήφιο βουλευτή στην Μεσσηνία. Αν δεν κάνω λάθος, κύριε Χρυσομάλη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα, κύριε Τζούνο. Καλή χρονιά σε εσάς και τους ακροατές σας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Λοιπόν, επειδή ο χρόνος μας πιέζει, ξέρετε, ο ραδιοφωνικός, καταρχήν ήθελα το πρώτο σας σχόλιο για όλα όσα έχουν αποκαλυφθεί για αυτή την υπόθεση της Νοβάρτης, την οποία η κυβέρνηση από πέρσι και τα κυβερνητικά στελέχη έχουν σπεύσει να χαρακτηρίσουν ως μεγαλειώδες σκάνδαλο. Ναι, θυμάμαι τη δήλωση του κ. Παπαγγελόπουλου, το μεγαλύτερο σκάνδαλο στην ιστορία της Ελλάδος. Έχει αποδειχθεί πλέον ξεκάθαρα. Είναι η μεγαλύτερη συσκευωρία από ιδρύσεως του ελληνικού κράτους που πήγε να στηθεί προς πολιτικούς αντιπάλους. Και πλέον μετά τη χθεσινή συνέντευξη του κυρίου Μανιαδάκη στο Sky, στην κυρία Κοτσόνη, είναι νομίζω ξεκάθαρο και πασιφανές σε όλους τους Έλληνες τι ακριβώς έχει συμβεί. Μιλάμε καθαρά για μια υπόθεση δυσόδη. Προφανώς, από ό,τι φαίνεται, και αυτό είναι η εκδίκηση, πώς να το χαρακτηρίζαμε, η εκδίκηση της μοίρας, για να μην πούμε κάτι άλλο, που στήθηκε για να σπάσει τις μεγάλες συγκεντρώσεις για το Σκοπιανό και τελικά αποδεικνύει τη σκεφορία λίγο πριν έρθει η συμφωνία αυτή, πολύ κακή συμφωνία των Πρεσπών στη Βουλή, για να συνδέσω και τον πρόλογό σας στα δύο αυτά γεγονότα. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο πλέον ότι εδώ υπήρχαν, πέρα από τις δικαστικές και εισαγγελικές αρχές, υπήρχαν από πιο πάνω οι πιέσεις. Μάλιστα, μένει βέβαια όλο αυτό, κύριε Χρυσομάλη, να αποδειχθεί. Τώρα, επειδή αναφερθήκατε και στις... Εγώ βλέπω ένα σημερινό πρωτοσέλιδο που μιλάει ότι ο Υφυπουργός παρά τον Πρωθυπουργό είχε ενημερώσει τον Κεντρικό Τραπεζίτη ότι ο Παπαγγελόπουλος σχεδιάζει την ενοχοποίησή του 2 μήνες πριν. Δεν ξέρω, σημερινό πρωτοσέλιδο. Αναφέρεστε στο πρωτοσέλιδο του Φιλελεύθερου, το οποίο αναφέρει αποκάλυψη. Ναι, λέει ο Φιλελεύθερος στην πρώτη του σελίδα: αποκάλυψη, πριν από 2 μήνες ο Υφυπουργός παρά τον Πρωθυπουργό Δημήτρης Λιάκος είχε ενημερώσει τον Γιάννη Στουρνάρα ότι ο Παπαγγελόπουλος σχεδιάζει την ενοχοποίησή του. Είναι ένα δημοσίευμα στην πρώτη σελίδα του Φιλελεύθερου. Αυτό που αναφέρει. Υπάρχουν πρωτοσέλιδα που πρέπει να απαντηθούν και υπάρχουν πλέον ξεκάθαρες υπόνοιες. Ο κ. Πολάκης ήξερε τους προστατευόμενους μάρτυρες. Δεν θα μιλήσω φυσικά για άλλες εφημερίδες παρά το Μαξίμου. Προανήγγυλαν όλα αυτά. Εδώ και 2 μήνες. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν πολλά ερωτήματα τα οποία πρέπει να απαντηθούν. Θα συμφωνήσω σε αυτό, κύριε Χρυσομάλη. Τώρα, επειδή αναφερθήκατε στις πρέσπες, η πολιτική επικαιρότητα, εάν δεν υπήρχε αυτή η υπόθεση της Νοβάρτης και οι όλες εξελίξεις, έχουν να κάνουν με το πότε θα έρθει η συμφωνία των Πρεσπών στη Βουλή και αν εσείς εκτιμάτε ότι η συμφωνία αυτή θα υπερψηφιστεί από την Ελληνική Βουλή, αλλά και τι γίνεται μετά. Γιατί ο κ. Τζανακόπουλος είπε ότι θα μπορούσε η κυβέρνηση να συνεχίσει το έργο της με ψήφο ανοχής. Εντάξει, τώρα αυτά είναι αστείωτες. Πριν λίγους μήνες ο κ. Τζανακόπουλος είχε δηλώσει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα, θα ψηφιστεί με 151. Τώρα μιλάει για ψήφο ανοχής. Ειλικρινά, εγώ δεν καταλαβαίνω και θα θέσω ένα πιο γενικό ερώτημα. Προς τι αυτοί οι σπουδαίοι Τσίπρα και ΣΥΡΙΖΑ θα ψηφίσουν αυτή τη συμφωνία, όταν βλέπουν ότι είναι απέναντι η πλειοψηφία του ελληνικού λαού, όταν πλέον είναι πασιφανές και από τις δηλώσεις Ζάεφ ότι αυτή η συμφωνία είναι κάκιστη, εξυπηρετεί μόνο τους Σκοπιανούς, για την πλέον ενδοτική συμφωνία που έχει γίνει. Προς τι αυτοί οι σπουδοί να την ψηφίσουν, προς τι αυτοί οι σπουδοί να τη φέρουν στη Βουλή? Μπορούν να μας εξηγήσουν το πιο απλό. Γιατί τόσο καημός? Η αλήθεια είναι ότι ως αντίλογο σε αυτό που λέτε θα μπορούσα να σας πω τις δηλώσεις και του πρώην Υπουργού Εξωτερικών και του κυρίου Τσίπρα και άλλων κυβερνητικών στελεχών ότι κερδίζουμε πίσω την ιστορία μας. Πλέον έχει αποδειχτεί ξεκάθαρα μετά τις δηλώσεις Ζάεφ ότι μόνο αυτό δεν συμβαίνει. Μάλιστα. Άρα η απάντηση τη δίνει ο ίδιος ο κύριος Ζάεφ. Πριν σας αποχαιρετήσω και σας καλημερίσω, κύριε Χρυσομάλη, ήθελα το σχόλιο σας για τις εικόνες και τις φωτογραφίες που είδαμε χθες με τον κύριο Κουφοντίνα, τον αρχιεκτελεστή της 17 Νοέμβρη, να κυκλοφορεί στο κέντρο της Αθήνας. Εντάξει, τώρα προφανώς τι να σχολιάσει κανείς όταν βλέπει έναν δολοφόνο μη μετανιωμένο, μη μεταμελημένο, να κυκλοφορεί περίπου εκεί πέρα που πολλά θύματα του από το χέρι του, σε πολλά από τα θύματα του κόπηκε το νήμα της ζωής από το ίδιο του το χέρι στο κέντρο της Αθήνας. Ειλικρινά είναι πλέον να μπορεί κανείς με το βαθμό που αυτή η κυβέρνηση προσπαθεί να περάσει ένα μήνυμα ανοχής μέχρι και σε τρομοκράτες. Δεν μιλάω φυσικά για την ίδια τρομοκρατία τύπου Ρουβίκονα που πλέον
το λέμε ευθέως, είναι τα δικά μας παιδιά, δεν υπάρχει πρόβλημα με αυτούς, αλλά πλέον έχουμε φτάσει σε μια κατάσταση η οποία μόνο διεθνή περίγελο μπορεί να προσφέρει. Αλλά άραγε αναρωτιέμαι, ο Αμερικάνος πρέσβης ή ο Άγγλος πρέσβης που είναι θύματα αντίστοιχα έτσι, του Κουφοντίνα, Άγγλοι και αξιωματούχοι και Αμερικάνοι αξιωματούχοι μπορούν να κυκλοφορήσουν με την ίδια άνεση που κυκλοφορεί ο Κουφοντίνα στο κέντρο της πόλης? Θέτω ένα ερώτημα. Μάλιστα. Να δούμε ποιος θα δώσει την απάντηση. Ο κ. Μητσοτάκης έχει θέσει τη Νέα Δημοκρατία σε προεκλογικό βέβαια συναγερμό. Κλείνω, κύριε Χρυσομάλη, πότε εκτιμάτε ότι θα γίνουν οι εκλογές, πριν σας καλημερίσω? Εντός του 2019. Είναι και η μόνη φορά στην οποία πέφτουμε όλοι μέσα, χωρίς όμως να ξέρουμε την ακριβή Κυριακή. Ο Πρωθυπουργός πάντως είπε ότι σκέφτεται Κυριακές του Οκτωβρίου. Ψάχνει. Κυριακές του Οκτωβρίου, βεβαίως. Ο Πρωθυπουργός θα τα αποφασίσει. Αυτός έχει το μαχαίρι και το πεπόνι των εκλογών. Οι συνθήκες στις οποίες θα βρεθεί πλέον θεωρούνται δεδομένες. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χρυσομάλη. Καλή σας ημέρα, χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Ο κύριος Μίλτος Χρυσομάλης, υποψήφιος βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στην Μεσσηνία.